Ποιον αγαπάς? Αυτό είναι πολύ καλό. Αλλά κοίταξε τώρα. Τα γεγονότα μας έχουν αποδείξει ότι... Αλλά όταν τρως έχω δύναμη. Όταν τρως έχεις δύναμη. Αυτό είναι καλό, σαν Ινδιάνα. Pocahontas ήταν Ινδιάνα. Κανένα αυτό, ξέρεις τι Pocahontas? Ναι. Σ' αρέσει? Ναι, το είχα δει στο παιδικό. Α, μ' αρέσουν πολύ. Εγώ είμαι Πικατσού, το ξέρεις το Πικατσού? Ναι. Τι λέει ο Πικατσού? Πίκα πίκα, πες το, πίκα πίκα. Ξέρεις πως λέγεται η εξέλιξη του Πικατσού? Ραϊτσού λέγεται. Πρόβλημα αυτός. Πες άλλο, πες άλλο, πες άλλο. Σοβαρό πρόβλημα Άλλο έχει. Pokemon. Πες ένα Pokemon. Δεν θυμάσαι. Το... Εμένα και το Μπάγκαν. Εμένα μ' αρέσει το Μπουλμπασάρ. Του κάνεις Μπαλμπασάρ, Σάρ. Το ξέρεις? Που μοιάζει με φυτό, είναι πράσινο. Κοίτα, ο μπαμπάς θα τραβάει βίντεο. Γιατί δεν το έφερες τώρα? Όχι, άσε. Εδώ σε αυτό το σημείο υπάρχει μια αίθουσα που λέγεται υποθάλαμος. Ο υποθάλαμος, παιδί μου, είναι εκεί που πάνε και αποθηκεύονται πληροφορίες. Καταλάβες? Οι αδερφοί σου πώς τη λένε? Τον μπαμπά σου πώς το λένε? Πες κογκολέζι. Κουμουλέζε. Αυτό το κογκολέζι, ξέρεις από πού έρχεται? Από το υποθάλαμο. Αλλά θα σου εξηγήσω τώρα κάτι πιο ωραίο. Το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, φίλε. Κοίταξε να δεις. Εδώ που είμαστε? Πού είμαστε εδώ? Το εύκολο. Στο εύκολο λοιπόν, μπράβο, αυτή ήταν πολύ καλή απάντηση. Λοιπόν, στο εύκολο, Και από μπλε κάνει. Και από κίτρινο και από μου κάνει. Πες λίγο, ηλεκτρομαγνητικό. Πες ηλεκτρο. Κάνε μια προσπάθεια, σε παρακαλώ. Μια μικρή, έστω τόσο προσπάθεια. Πες ηλεκτρο. Θα χαρώ τόσο πολύ, θα πω στον παράδεισο. Πες ηλεκτρο. Πες μαγνητικό. Πες πεδίο. Πες κάτι. Πες κάτι ρε Θεέ μου. Δεν μου μιλάς. Ξέρεις το τραγούδι που λέει? Ήταν ένα μικρό καράβι. Ήταν ένα μικρό καράβι. Εσύ δεν πήγες σχολείο.